Γιατί? Μισό. Ξέρω πολύ καλά ότι τα media σε έχουν κάψει. Επίσης καταλαβαίνω πολύ καλά ότι για να πιάσουν τα νούμερα χρειάζεται και λίγο δράση. Αλλά εδώ είμαστε για αλήθειες και μόνο. Θες να κάτσεις σοβαρά? Κάτσε. Θες να πιστεύεις ότι οι hacker είναι αυτό ακριβώς που δείχνουν στην TV? No problem. Ο καθένας έχει τις επιλογές του. Ας μπούμε στο θέμα λοιπόν. Όχι, δεν φοράμε κουκούλες. Όχι, δεν πληκτρολογούμε πιο γρήγορα από το θάνατο. Όχι, δεν κάνουν pop-up παράθυρα στις οθόνες μας για να μας πούν αν η πρόσβαση πέτυχε ή απέτυχε. Ούτε τίποτα τέτοιο. Μην κουράζω, πάμε στο πιστό. Τους hackers συνήθως χωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Αυτές που είναι expert τότε. Τους hackers συνήθως χωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Black hat, white hat, grey hat. Όχι, δεν προσπαθώ να σας πουλήσω κανένα καπέλο. Όντως. Τι είναι το καθένα από αυτά λοιπόν? Ένας white hat hacker είναι επαγγελματίας πληροφορικάριος που χρησιμοποιεί τις τεχνικές του hacking για να βοηθήσει στην ενίσχυση της ασφάλειας υπολογιστικών συστημάτων, δικτύων και εφαρμογών. Δρούν νόμιμα, με άδεια και συνήθως εργάζονται σε εταιρείες ή οργανισμούς ή κυβερνητικούς φορείς για να βοηθήσουν στον εντοπισμό και στην επίλυση ευπαθειών. Τι εννοούμε ευπάθειες? Είναι αδυναμίες σε υπολογιστικά συστήματα και δίκτυα. Επίσης είναι υπεύθυνοι για την ανάπτυξη της ασφάλειας, δηλαδή συμβουλεύουν εταιρείες ή οργανισμούς για το πώς θα αναπτύξουν την ασφάλειά τους για να προστατεύσουν τα δεδομένα τους από επιθέσεις. Σε ορισμένες περιπτώσεις επίσης συμμετέχουν στην αντιμετώπιση κυβερνοεπιθέσεων, όπως επιθέσεις DDoS και κλοπή δεδομένων. Οι Black Hat Hacker είναι οι hacker που συνήθως παρουσιάζουν στα media και στις ταινίες. Είναι αυτοί οι οποίοι χρησιμοποιούν τις τεχνικές του hacking για παράνομο και κακόβουλο σκοπό, δρούν χωρίς άδεια και προσπαθούν να εισβάλλουν σε υπολογιστικά συστήματα, δίκτυα ή εφαρμογές, με σκοπό την κλοπή των δεδομένων, την εγκατάσταση κάποιου κακόβουλου λογισμικού και να δημιουργήσουν ζημιές είτε να εκβιάσουν. Εκβιασμό εννοούμε με χρήματα. Π.χ. ή θα κάνεις αυτό για να στο επαναφέρω, θα μου δώσεις τόσα για να σου επαναφέρω το σύστημα, ή πολύ απλά θα κάνω leak, ας πούμε, τα πάντα που έχω πάρει μέσα από το χύψη σύστημά σου. Τώρα οι grey hat hacker, τα γκρι καπέλα. Αυτοί τώρα είναι κάτι το ενδιάμεσο, δηλαδή χρησιμοποιούν παράνομα τις γνώσεις τους για καλό σκοπό. Τι πάει να πει αυτό? Θέλω εγώ, ας πούμε, να χακάρω το hacks.gr. Χωρίς να έχω πάρει άδεια από το hacks.gr, προσπαθώ να βρω κενά ασφαλείας κτλ. Όμως, σαν καλό παιδί και σαν καλός άνθρωπος, δεν θα πω για να κάνω ζημιά στο σύστημά σου, αλλά θα σε ενημερώσω για να αναπτύξεις την ασφάλειά σου. Και θα σου πω και το κενό ασφαλείας περισσότερες περιπτώσεις κτλ. Όμως, η εταιρεία ή ο οργανισμός που θα χακάρει ένας grey hat hacker, και ας είναι για καλό σκοπό, μπορεί ξεκάθαρα να κάνει μήνυση και να κινηθεί νομικά προς τον hacker, διότι δεν έχει την άδεια να χακάρει ένα σύστημα. Εμάς βέβαια προσωπικά, αν μας τύχαινε ένας grey hat hacker, δεν υπήρχε περίπτωση να κάνουμε μήνυση ή οτιδήποτε, αν ήθελε να μας ενημερώσει για κάποιο κενό ασφαλείας. Γιατί το βλέπουμε ως white hat hacking αυτό, οπότε το λόγο μπλε. Δηλαδή με τις άποψεις δεν φτάνει που σου είπε και το κενό ασφαλείας για να ξέρεις. Άμα θες να του κάνεις και μήνυση ρε μπρο, τι να σου πω τώρα. Και πάμε τώρα στις red team και στα blue team. Τι είναι αυτές οι δύο ομαδούλες, κόκκινη ομάδα, μπλε ομάδα? Λοιπόν, αυτοί είναι white hat hacker, ανήκουν στους white hat hacker, οι οποίοι βρίσκονται σε εταιρείες και οργανισμούς. Η red team ομάδα δρά όπως θα δρούσε και ένας black hat hacker, ο κακόβουλος δηλαδή, για την εντόπιση αδυναμιών και ευπαθειών στα συστήματα. Δηλαδή συνεργάζεται με την Blue Team ομάδα, δίνει η Red Team κάποια reports, κάποιες αναφορές. Π.χ. εδώ έχουμε πρόβλημα, εκεί έχουμε πρόβλημα, πάρτε το και λύστε το. Και ο στόχος της Blue Team ομάδας είναι να προστατεύει και να αντιδράει σε επιθέσεις και αναλαμβάνει μέτρα ασφαλείας για τη διαμόρφωση των συστημάτων της. Οπότε πάρτε τα ως δύο ομάδες οι οποίες συνεργάζονται, και όσο πιο σκληρούς τείχους φτιάχνουν, ο hacker τόσο πιο δύσκολο θα είναι να μπει στο σύστημα της τάδε εταιρείας. Δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω στην εισαγωγή για το τι είναι το hacking. Θεωρώ ότι όσοι ξέρουν από πληροφορική και hacking κτλ. Γελάνε λίγο όταν βλέπουν, ας πούμε, στα media το πώς παρουσιάζουν τον hacker. Παιδιά, ξέρω ότι θέλετε δράση, το καταλαβαίνω, αλλά γιατί?
δείξτε λίγο και την άλλη πλευρά, ας πούμε. Δεν είναι όλα κακά ντοκουμέντα. Δεν σας έχω δει ποτέ στα media, μπορεί να μην το έχω ψάξει και καλά, να λέτε ότι κάποιος έκανε επίθεση και ο τάδε white hat hacker έκανε αυτό και αυτό για να το αντιμετωπίσει. Τέλος πάντων, δεν θα πω εγώ τι να βγάζουν στα media. Παρ' όλα αυτά, μπείτε στη σελίδα μας στο hacks.gr και δείτε άρθρα τα οποία ανεβαίνουν στη σελίδα. Ενημερωθείτε για νέες επιθέσεις hacking, για νέα κενά ασφαλείας, για τρόπους αντιμετώπισης και την ανάπτυξη της ασφάλειάς σας. Και ό,τι απορία έχετε ή ό,τι πιστεύετε ότι κάτι είπα λάθος ή γενικά κάτι μου ξέφυγε μέσα στο βίντεο, μπορείτε να το προσθέσετε κάτω στα σχόλια και δεχόμαστε και τα αρνητικά και τα θετικά προφανώς, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο βίντεο του hacks.gr καναλιού. Το πρώτο ολοκληρωμένο βίντεο. Αν θέλετε να μιλήσετε μαζί μας, σας έχω από κάτω στην περιγραφή τα social media. Θα μας βρείτε παντού, είμαστε ενεργοί και απαντάμε στα φυσιολογικά μηνύματα τα οποία θα μας στείλετε. Μόνο μην μας στέλνετε κάτι τύπου μηνύματα όπως θέλω να χακάρετε την κόμενά μου γιατί νομίζω ότι με κερατώνει. Αν νομίζω ότι σε κερατώνει, brother, βρες το, χώρισέ τη και πάρε τα μέτρα σου χωρίς παρανομίες. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe γιατί βοηθάει και τα λέμε στο επόμενο.